Γεια σας όλους, ονομάζομαι Τανατζή Γεωργιάννα, φοιτώ στο τμήμα πληροφορικής του Ινίου Πανεπιστημίου και σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε μαζί τον αλγόριθμο HeapSort. Αρχικά θα εξετάσουμε τα 4 στοιχεία που μας έχουν δοθεί. Κάθε αρχείο περιέχει 13 ίδιους, αλλά με τυχαία κατάταξη, αριθμούς. Με το 12 να υποδεικνύει τον αριθμό στοιχείων που θα χρησιμοποιήσουμε για την εφαρμογή του αλγορίθμου. Για αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσουμε το πρώτο αρχείο txt που μας δόθηκε. Ο αριθμός 12 δεν μας χρειάζεται στην εφαρμογή, οπότε προχωράμε με τα υπόλοιπα 12 νούμερα. Για καλύτερη κατανόηση του αλγορίθμου θα γίνει χρήση δεντροδιαγράμματος. Στην εξής περίπτωση, οι αριθμοί θα καταταχθούν με τη σειρά στο δεντροδιάγραμμα, από αριστερά προς τα δεξιά, από πάνω προς τα κάτω. Τώρα που έχουμε τους αριθμούς στο δέντρο, ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση MaxHeap που βλέπουμε στον κώδικα που μας δόθηκε. Η συνάρτηση αυτή χρησιμοποιείται για την ταξινόμηση αριθμών, έτσι ώστε να τηρεί τη αρχή γωνέα παιδιού της HeapSort. Με βάση την εξής αρχή, κάθε στοιχείο γονέας πρέπει να είναι πάντα μεγαλύτερος από τα στοιχεία παιδιά που βρίσκονται από κάτω του. Αρχικά, θα πρέπει να βρούμε από πού θα αρχίσουμε να κάνουμε ταξινόμηση με τη βοήθεια της MaxHeap. Ακολουθώντας το πρόγραμμα, διαιρούμε τον αριθμό των μη ταξινομημένων αριθμών με το 2 για να βρούμε από πού αρχίζουμε. Στην περίπτωση αυτή έχουμε 12 δια 2, το οποίο μας στέλνει στην έκτη θέση του δέντρου μας. Στη θέση αυτή έχουμε το 8671 και από κάτω το 2441. Εφόσον το 8671 είναι μεγαλύτερο από το 2441, τηρείται η αρχή γωνέα παιδιού και δεν χρειάζεται να γίνει κάποια αλλαγή. Οπότε προχωράμε στο προηγούμενο στοιχείο του δέντρου. Στη θέση 5 βλέπουμε πως δεν τηρείται η προαναφερόμενη αρχή, εφόσον το 11.196 είναι μικρότερο και από τα δύο παιδιά του. Άρα θα πρέπει ο παρόν γονέας να αλλάξει θέση στο δέντρο με το μεγαλύτερο από τα δύο παιδιά του. Στην προκείμενη περίπτωση, το 11.196 αλλάζει θέσεις με το 16.379 και έτσι συνεχίζουμε τη διαδικασία πηγαίνοντας στο τέταρτο στοιχείο. Η διαδικασία αυτή συνεχίζεται μέχρι να ταξινομηθεί και το πρώτο στοιχείο του δέντρου. Τώρα που έχουμε ταξινομημένο δέντρο, προχωράμε στη μέθοδο swap, την οποία βρίσκουμε στον αλγόριθμο που μας δόθηκε. Με βάση την swap, παίρνουμε τον μεγαλύτερο γωνέα αριθμό, δηλαδή το πρώτο στοιχείο του δέντρου, και το μικρότερο αριθμό παιδί και τους αλλάζουμε θέσεις. Έτσι, ο αριθμός που είναι τελευταίος μετά την αλλαγή αυτή θεωρείται πλέον ταξινομημένος και μπορεί να φύγει από το διάγραμμα. Μετά την αλλαγή, ωστόσο, βλέπουμε πως υπάρχουν αριθμοί που παραβιάζουν την αρχή γωνέα παιδιού της HeapSort. Η παραβίαση αυτή διορθώνεται πολύ απλά για άλλη μια φορά με την εφαρμογή της συνάρτησης MaxHeap. Σε αυτή την περίπτωση όμως, το σύνολο των μη ταξινομμένων αριθμών είναι 11. Άρα η πράξη για να βρούμε από πού θα αρχίσουμε θα είναι 11 δια 2 και εφόσον δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον αριθμό 5,5 θα πάρουμε τη θέση div του 5,5, δηλαδή την πέμπτη θέση στο δέντρο. Η διαδικασία που ακολουθεί είναι η γνωστή μας MaxHeap, όπως την εξετάσαμε και από πριν. Έπειτα από την εφαρμογή της MaxHeap κάνουμε και πάλι swap και θεωρούμε άλλον έναν αριθμό ταξινομημένο. Η ίδια διαδικασία έπειτα επαναλαμβάνεται μέχρι να ταξινομηθούν όλοι οι αριθμοί. Με μία γρήγορη ματιά στα αρχεία output, παρατηρούμε πως για κάθε ένα από τα αρχεία txt ακολουθούμε την ίδια διαδικασία και η διαφορά είναι πως η σειρά των αριθμών αλλάζει το σύνολο των μηνυμάτων που πρέπει να κάνουμε για να πραγματοποιηθεί η ταξινόμηση. Σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας και ελπίζω να καταλαβαίνετε πλέον λίγο καλύτερα τον αλγόριθμο HeapSort.